Ήρθε ο γελοτοποιός. Ήρθε ο γελοτοποιός που πηδάει. Χορεύει και σας κάνει να γελάτε. Που σατυρίζει τους Ισχυρούς. δεσμεύομαι. Πόσο υπεροπτικά και άδεια είναι τα μπαλόνια που γυρίζουν ανάμεσά μας, Κάνοντας πολέμους. Όπου οι μόνοι που υποφέρουμε είμαστε εμείς. Θα βγάλω λοιπόν την τάπα από αυτά τα μπαλόνια. Έλα κόσμε, ήρθε η ώρα να σας κάνω τον παλιάτσο. Θα σας τραγουδήσω. Θα σας χορέψω. Θα σας κάνω μαγικά παιχνίδια. Στο κόλλο, μες στο κόλλο, μες στο κόλλο. Κοιτάξτε τη γλώσσα μου πώς γυρίζει. Μοιάζει σαν μαχαίρι. Πάντως δεν γεννήθηκα γελοτοποιός. Ούτε και έγινα με ένα φύσιμα από τον ουρανό. Όχι, είμαι ο καρπός ενός θαύματος. Πρέπει να με πιστέψετε. Γεννήθηκα αγρότης και δεν είχα δική μου γη. Είχα έρθει πριν από πολύ καιρό να δουλέψω σε αυτές τις παιδιάδες, δίπλα από ένα βουνό του πέτρα. Δεν ήταν κανενός. Σκαρφάλωσα μέχρι την κορυφή και εκεί βρήκα ένα κομμάτι γύριζε με ένα μικρό ρεάκι. Του βάλισα λοιπόν με τα χέρια μου λίγο χώμα τη γυναίκα μου και τα παιδιά μου. Ήταν όμορφη γυναίκα μου. Πολύ όμορφη. Πολύ όμορφη γυναίκα μου. Είχε δύο άσπρα στρογγυλά πίσια. Όσο την αγαπώ. Ακόμα το μετέφερα πάνω. Και ότι φύτευα φύτρωνε αμέσως. Ήταν θαυμάσια αυτή. Υπήρχαν τα πάντα. Για μένα. Για σας. Χειμώνα έτρεχε για μέρες και το καλοκαίρι ο ήλιος έτρεχε. Τα φεγγάρια ήταν σωστά, δεν είχε ποτέ πολύ αέρα η ομιλία. Ήμουν πολύ ευτυχισμένος. Ήταν όμορφο. Ήμουν πολύ ευτυχισμένος. Ήταν δική μας η γη. Κάθε μέρα έφτιαχνα κι από ένα σκαλοπάτι. Το σπίτι μας έμοιαζε με τον πύργο της Βαβέ. Ήσουν πολύ ευτυχισμένος. Λες κι ήταν πύργος με ταράτσες. Ήταν ο γήινος παράδεισος, καλοί μου άνθρωποι. Σας το ορκίζομαι. Πολλοί αγρότες που περνούσαν από εκεί έλεγαν Μα κοίτα τι τύχη που έχει. Κοίτα τι έβγαλε απ' τις πέτρες. Ήμουν αυλάκας που δεν το σκέφτηκα πιο μπροστά. Όλοι με φθονούσαν. μια μέρα πέρασε από εκεί ο αφέντης της κοιλάδας. Τι, ο αφέντης της κοιλάδας. Α, του. Εσύ. Πώς και γεννήθηκε αυτός εδώ ο πύργος. Για νου είναι αυτή εδώ η γη. Δική μου. Την έφτιαξα με τα χέρια μου μιας και δεν ήταν κανενός. Κανενός είναι ψάχνει δεν υπάρχει. Ό,τι δεν είναι κανενός είναι δικό μου. Όχι δεν είναι. Ρώτησα τον παπά μου, το είπε και συμβολιογράφος. Αυτή η γη δεν ήταν κανενός και την έφτιαξα εγώ κομμάτι-κομμάτι. Θα σου την πληρώσω, θα σου δώσω χρήματα, πόσα θες. Δεν θέλω χρήματα, γιατί και να μου τα δώσεις εγώ δεν μπορώ να αγοράσω άλλη γη και θα αναγκαστώ να πάω στη δούλεψη άλλη. Δεν την πουλάω. Δώστε μου! Όχι. Γέλασε. Και επόμενη μέρα ήρθε ο παπάς. Αυτή η γη είναι του αφέντη, τέκνο μου. Δείξε ανωτερότητα. Γιατί βουλεύω το όνομα του Θεού να αφήσεις αυτή τη γη. Και να του την δώσει. Όχι, του είπα και έκανα μια άσχημη χειρονομία. Αργότερα ήρθε ο συμβολιογράφος. Βάσει νόμου 1, 2, 3, 4, άρθρου 5, 6, 7, 8, 9 και 10 πρέπει να δώσεις αυτή τη γη, αλλιώς. Είπα και σε αυτό. Και έκανα την ίδια χειρονομία. Όμως, ο αφέντης δεν το βάλε κάτω. Άρχισε με κυνηγά ισοδυνό. Πήγαινε μπρος πίσω στις φοιτίες μου και τις κατέστρεφε. Μια μέρα του καλοκαιριού έβαλε φωτιά σε όλο το βουνό. Τα έκανε όλα. Ευτυχώς το βράδυ
Έπιασε βροχή και σταμάτησε η φωτιά. Το πρωί άρχισα το καθάρι. Ξαναμετέφερα πόμα, ξαναφύτεψα μπασά. Πόντισα τα καινούργια αυτά, ξανατακτοποίησα τις πέτρες. Είχα αποφασίσει να μην το κουνήσω από τη γη. Είχα αποφασίσει να μην το κουνήσω από τη γη μου. Είχα αποφασίσει να μην το κουνήσω από τη γη μου. Όμως, μια μέρα εμφανίστηκε με τους στρατιώτες του και δόντες. Άρπαξε τη γυναίκα μου, την έριξε στο χώμα και της ξέσκισε το φόρεμα. Ήθελα να το επιτεθώ, αλλά οι στρατιώτες με κρατούσαν γερά. Τη βίασε μπρος στα μάτια των παιδιών μου, λες κι ήταν καμιά γελάτα. Σε μια στιγμή κατόρθωσα να ελευθερωθώ και πάζοντας μια τσάπα του ρίχτηκα. Σταμάτα! Φωνάξε γυναίκα μου. Δεν βλέπεις ότι αυτό ακριβώς επιδιώκω. Μόλις σηκώσεις την τσάπα να τον χτυπήσεις θα σε σκοτώσω. Εσύ είσαι ένας φτωχός αγρότης. Δεν έχεις τιμή και αξιοπρέπεια. Αυτά τα έχουν μόνο οι ευγενείς και οι πλούσιοι. Εσένα σου καμάνε τη γυναίκα και την κόρη και πρέπει να τους λες και ευχαριστώ. Ας τους να πάνε στο διάλογο. Αυτή η γη αξίζει περισσότερο από την τιμή σου και την τιμή μου. Ξεσπάσε με ποντινιακό στο κλάμα. Δεν είχαμε τη δύναμη να φτάσουμε στα μάτια. Όταν κατέβαινα στο χωριό μου λέγανε δεν είχες τη δύναμη και το κουράγιο να υπερασπιστείς τη γυναίκα σου και τα παιδιά σου και για αυτό το κομματάκι της οικολογής δεν πούλησες ούτε το μικρό σου δαχτυλάκι. Δεν εμφανιζόταν τη γυναίκα μου, της φωνάζανε πουτάνα, σκρόφα. Ούτε στην εκκλησία δεν την αφήνανε να πει. Η γυναίκα μου μετά από λίγο καιρό το σκάσε το σπίτι. Γιατί δεν άντεχε την τροπή. Από τότε δεν την ξανά. Από τότε δεν την ξανά. Από τότε δεν την ξανά. Δεν την ξανά. Τα παιδιά μου με απέφευγαν. Αρρώστησαν και πέθαναν. Έτσι έμεινα μόνος με τη γη μου. Δεν ήξερα τι να κάνω. Ένα βράδυ μέσα στην απελπισία μου πήρα ένα κομμάτι σκηνή. Αφού το πέρασα στο λαιμό μου, αποφάσισα να κρεμαστώ. Την ώρα όμως που ήμουν έτοιμος να πηδήξω, νιώθω επάνω στον ώμο μου ένα χέρι. Αλληλούια! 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 Γυρίζω στο κεφάλι μου και βλέπω ένα χλωμό άντρα και δύο ταλαιπωρημένες φάτσες. Θα θέλαμε λίγο νερό, σε παρακαλώ! Βρήκες και εσύ! Τι το να κρεμαστεί, δεν μπορεί κανείς με την ησυχία του. Εντάξει, θα σε δώσω νερό, αλλά μετά θα κρεμαστώ. Μήπως θα θέλατε καμία φάτε. Φάβα. Ναι! Το ρίξανε μέσα στο φαγητό. Εγώ δεν έβαλα τα κουκιά στο στόμα μου γιατί δεν πεινούσα. Γιατί δεν πρόλαβα. Καθώς τρώγανε αυτός με το χλωμό πρόσωπο μου λέει χαμογελώντας. Άσχημη ιστορία. Ξέρω γιατί θες να κρεμαστείς. Έχασες γυναίκα και παιδιά. Εγώ στη θέση σου δεν θα κρεμιόμουν. Αφού τελείωσε, συνέχισε το φαγητό. Αφού έφαγε μου λέει... Ξέρεις ποιος είμαι. Όχι, αλλά για μια στιγμή μου πέρασε η διάποση, είσαι ο Χριστός. Σωστά να άνοιξες. Από εδώ... Πέτρος και Παύλος, χαρήκαμε. Τριβήθηκα. Μεγάλη ιστορία.